Άιντε λοιπόν. Λοιπόν, λίγο υπήκη έτσι, δεύτερη παρουσίαση που κάνω ποτέ στη ζωή μου, οπότε... Δεν πειράζει. Έτσι, εντάξει, ωραία, έφνασε καλά. Λοιπόν, αυτό είναι ο τίτλος που είχε η πρώτη παρουσίασή μου αναμεταφρασμένο στα ελληνικά. Περισσότεροι όσους δεν ξέρουν για ποιο λόγο υπάρχει το backdrop, θα πω και πώς δημιουργήθηκε κτλ. Είναι ένα CMS που είναι για μικρές και μικρομισές επιχειρήσεις και μη κερδοσκοπικούς οργανισμούς. Αυτό είναι το target group, το audience ας πούμε. Εγώ είμαι ο Γρηγόρης, δεν έχω Facebook, δεν έχω Twitter, εκεί μπορείτε να με βρείτε μόνο. Δυστυχώς, συγγνώμη. Λοιπόν, γεννημένος και μεγαλωμένος στη Λάρισα. Το επάγγελμά μου είναι τεχνικός υπολογιστών και δικτύων. Αλλά βασικά οι φίλοι μου νομίζουν ότι και λένε ότι είμαι σπαζικφάκι. Ό,τι έχω μάθει, το έχω μάθει μόνος μου. Δεν έχω πάει πανεπιστήμιο ή οτιδήποτε ένα ΙΕΚ έχω βγάλει. Δουλεύω σαν freelancer IT από το 2000-2001. Αυτό οδήγησε να ανοίξω μια δική μου επιχείρηση εδώ στη Λάρισα το 2007. Και έτσι όπως πάνε ωραία τα πράγματα στην Ελλάδα, το 2013 αναγκάστηκα και το έχω κλείσει, το μαγαζάκι. Έκτοτε είμαι εδώ και 3 χρόνια στη Μελβούρνη, εκεί κάνω το ίδιο πράγμα, ξεκίνησα σαν freelancer. Στο Drupal, στο Backdrop CMS και στο GitHub θα με βρείτε σαν κλόνος. Αυτό είναι το username μου. Είμαι περισσότερο CMS enthusiast. Το πώς ξεκίνησα να μπλέξω στον κόσμο το CMS είναι ότι κάποια στιγμή χρειάστηκα για την επιχείρησή μου ένα δικό μου website, οπότε αντί να πληρώσω, επειδή δεν ήταν απλά low budget, ήταν no budget, αναγκάστηκα να ασχοληθώ εγώ, έψαξα τι υπάρχει, έμαθα τι είναι το CMS. 3 ήταν τα πιο σημαντικά, το WordPress, το Joomla και το Drupal. Άρχισα να τα κοιτάω, κατέληξα στο Drupal. Μου άρεσε για τους λόγους που μου άρεσε και θα πω κάποιους από αυτούς και παρέμεινα εκεί. Δεν είμαι προγραμματιστής, αυτό είναι σημαντικό. Αν και όσοι πάτε στο προφίλ μου στο GitHub μπορεί να διαφωνήσετε με αυτό το πράγμα. Και μετά από μία σειρά γεγονότων που είναι εντελώς τυχαία, γιατί αυτό είναι το χόμπι μου εμένα, δεν είναι το επάγγελμά μου, δεν βγάζω χρήματα από το να φτιάχνω ιστοσελίδες, εγώ φτιάχνω υπολογιστές και στείνω δίκτυα, αυτό κάνω. Ασφάλεια δεδομένων, τέτοια πράγματα. Έγινα μέλος του Project Management Committee για το Backdrop CMS και αντιπροσωπεύω το μέλος της κοινότητας που είναι site builders, αυτοί που ουσιαστικά κατασκευάζουν site σαν να τους δίνετε κομματάκια Lego και να τα βάζουν μαζί, όπως το λέει σε κάθε CMS, ξέρω εγώ, το λέτε add-ons, το λέτε plugins, όπως το λέτε λοιπόν. Λίγο μερικά δημογραφικά πριν ξεκινήσω. Πόσοι από εδώ, με σηκώνοντας το χέρι σας, θεωρείτε τον εαυτό σας προγραμματιστή? Πες η μισή. Πόσοι θεωρείτε τον εαυτό σας theme designer, web designer, τέλος πάντων? 2-3 άτομα, ναι. Και site builder, αυτό που είπαμε, Lego builder. Έχουμε αρκετούς, πάλι μισή περίπου, ναι. Και λιγάκι απ' όλα, κάποιοι, ναι, αυτό ακριβώς, έτσι. Λοιπόν, πόσοι από εδώ γνωρίζετε τι είναι το fork όταν μιλάμε για open source? Ωραία, αρκετοί, δεν χρειάζεται να εξηγήσω. Και τι είναι το GitHub? Ωραία, άρα είμαστε εντάξει. Πόσοι έχετε ακούσει για το Drupal? Είναι μισή τουλάχιστον, ωραία. Και το backdrop, ήξερε κανένας πριν να γίνει αυτή η παρουσίαση? Ωραία. Πόσο καιρό πριν έτσι περίπου το παρακολουθείτε, γιατί είναι σχετικά νέο? Χρόνο? Το backdrop. 6 μήνες, οκ. Okay. Έχει δοκιμάσει κανένας σας να έχετε παίξει με αυτά? Κανένας, ωραία. Λοιπόν, αυτή η παρουσίαση την είχα κάνει στο Drupal South, που είναι το αντίστοιχο, ας πούμε, Drupal event κάτω στην Αυστραλία. Και επειδή ήταν όλο Drupalάδες, υπήρχε αυτό εδώ, ίσως έχει νόημα και εδώ, έτσι. Ειρηνικά έρχομαι, δεν έχω έρθει να τσακωθούμε. Λοιπόν, εκεί πέρα αυτό έγινε γιατί... Το fork έγινε για όποιο λόγο έγινε. Υπήρχαν διχασμένες απόψεις στην κοινότητα. Κάποιοι έλεγαν ότι όχι, γιατί το κάνετε, θα διχάσετε την κοινότητα και αυτό δεν είναι σωστό. Και άλλοι, όσοι έχουν καιρό στο open source, ξέρουν ότι ένα υγιές project έχει αρκετά fork. Και αυτό είναι καλό. Καλό σημάδι. Λοιπόν, είμαστε πολύ μικρό project, οπότε στατιστικά πολύ λίγα πράγματα. Έτσι, τα DINs ή τα themes που έχετε εσείς αντίστοιχα στο δικό σας project, είτε είναι αυτό το WordPress είτε το Joomla, εμάς λέγονται contributed projects και αντιπροσωπεύουν themes και modules. Τα themes αλλάζουν το πώς φαίνεται
ή τα χρησιμοποιείς για βάση τέλος πάντων για να φτιάξεις το δικό σου website, το πώς φαίνεται, και τα modules είναι, κάνουν χρηστικές, αλλάζουν τη χρηστικότητα, προσθέτουν χαρακτηριστικά ή κάνουν λειτουργίες στο CMS που δεν είναι στον πυρήνα. Ναι. Το Ford πότε είναι από το Drupal? Έχει τώρα 2 χρόνια. Έτσι, 2,5 χρόνια. Βασικά έγινε, θα μιλήσω λίγο γι' αυτό πολύ γρήγορα, γιατί δεν μου αρέσει να μιλάω για τέτοια πράγματα και για όσους ας πούμε έχουν αψιμαχίες, δεν είμαι της πολιτικής ας πούμε. Ξεκίνησαν κάποιοι προγραμματιστές να πιέζουν να κινηθεί ο κώδικας προς σύμφωνη. Οπότε ο κώδικας, αυτό είναι με το Drupal 8, δηλαδή γυρίσανε από απλό PHP που χρησιμοποιούσαν σε object-oriented κτλ. Κάποιοι προγραμματιστές θεωρούσαν ότι αυτό είναι το μέλλον και μπορεί να έχουν δίκιο έτσι όπως είναι. Απλά υπήρχε και η μερίδα των προγραμματιστών που είχε αφιερώσει αρκετό κομμάτι στη ζωή τους και χρήματα και χρόνο για να μάθουν να προγραμματίζουν όπως μάθαν να προγραμματίζουν και δεν ήταν έτοιμοι να επενδύσουν άλλο χρόνο ή χρήμα, έτσι. Οπότε γι' αυτό γεννήθηκε και είναι ένας από τους σημαντικότερους λόγους που γεννήθηκε το backdrop. Ένας άλλος λόγος ήταν το ότι αν δεν έχετε, ας πούμε το Drupal τρέχει πίσω από το White House, το Λευκό Οίκο, τρέχει πίσω από το MTV, τρέχει από μεγάλα site και γυρίζανε κάθε φορά που έβλεπα τον Dries που είναι ο αρχιτέκτονας που το έκανε release, ας πούμε ήταν το παιδί του, το πνευματικό του παιδί και το έκανε release, κάθε φορά που τον έβλεπα να βγαίνει έξω μου θύμιζε το Steve Jobs. Έβγαινε έξω και μιλούσε για μεγάλα πράγματα τέλος πάντων, ξεχνώντας τους μικρούς ή αφήνοντας τους στην άκρη, να μην πω ξεχνώντας, έτσι. Έλα. Πόσοι φύγανε? 2. 2 φύγανε. Έτσι ξεκίνησε. Θα πάμε και εκεί, έτσι. Λοιπόν, οι contributed authors που είναι στο... Καλώς ήρθατε, καθίστε. Οι 59 contributed authors είναι πόσοι... σχετικά προγραμματιστές ή προγραμματιστές ασχολούνται με το να κάνουν port τα modules που υπήρχαν στο Drupal στο backdrop, έτσι. Και αυτές είναι στατιστικά που έχουν βγει από σήμερα, δηλαδή όσο υπάρχουν 8.000 downloads συνολικά του πυρήνα από τότε που υπάρχει ένα έκδοση και οι ενεργές εγκαταστάσεις που παίζουν πάνω κάτω εξαρτάται με το πόσα site είναι στημένα και το πόσοι παίζουν με αυτό το πράγμα, επειδή επικοινωνεί πίσω και στέλνει κάποια στατιστικά, είναι γύρω στα 260, οπότε είναι πολύ μικρό project ακόμη, έτσι. Λοιπόν, πριν πάμε σε demo για αυτό το πράγμα, να δούμε κάποια... Ένα λεπτό. Να πάμε στην αρχική σελίδα του backdrop. Εκεί, λοιπόν. Δεν υπάρχει κανένα compatibility του Drupal με το backdrop. Υπάρχει, ακριβώς. Υπάρχει με το Drupal 7. Ουσιαστικά, ο κώδικας του backdrop είναι σαν να έχεις το Drupal 7. Αν ξέρεις να προγραμματίζεις και να φτιάχνεις modules και themes στο Drupal 7, ξέρεις να κάνεις και στο backdrop. Και αυτό είναι ένα από τα σημαντικά πράγματα που είναι το backwards compatibility. Στο Drupal τι γίνεται? Κάθε φορά που ανακοινώνεται ότι θα ξεκινήσουμε να κάνουμε καινούργια χαρακτηριστικά, δεν μπαίνουν στην τρέχουσα έκδοση. Μπαίνουν πάντα στη μελλοντική έκδοση. Αυτή τη στιγμή η τρέχουσα έκδοση είναι η 8. Αν θέλουμε να βάλουμε ένα καινούργιο feature, μάλλον να το πω επειδή έχουν αλλάξει λίγο την πολιτική τους, όταν έτρεχε η 7 και ήταν under development η 8, δεν έμπαιναν καινούργια features στην 7, έμπαιναν στην 8. Όταν ζητούσες κάτι νέο, έλεγαν θα περιμένεις. Και το κακό ή καλό, εγώ το θεωρώ κακό, ήταν το ότι πότε θα είναι έτοιμη η 8, όταν είναι έτοιμη. Αυτή ήταν η απάντηση. Δεν υπήρχε κανένας προγραμματισμός, δεν μπορούσες να κάνεις budgeting, δεν μπορούσες να κάνεις τίποτε. Εμένα ποσός με ενδιαφέρουν, αλλά σας τα αναφέρω σαν λόγους γιατί εσάς μπορεί να σας αφορούν αυτά τα πράγματα. Και κάθε φορά που όταν γινόταν release η 8, δεν ήταν compatible με την 7. Οπότε έπρεπε να κάνεις, αν υπήρχε κάποιο upgrade path, και όποτε έβγαινε αυτό, γιατί μπορεί να γινόταν το release και μετά από μισό ή ένα χρόνο να υπήρχε κάποιο είδος. Τέλος πάντων, όσοι έχουν επιχειρήσει να μετακινήσουν κάποιο site από την 4,6, ξέρω εγώ, στην 5, από την 5 στις 6, στην 6 και από την 6 στην 7, έχουν να λένε. Έτσι. Μετά δεν είναι μόνο αυτό, είναι αρκετά modules τα οποία είναι πολύ, πολύ συχνά χρησιμοποιούμενα στο Drupal. Παίρνουν πάρα πολύ καιρό να μεταφερθούν στην καινούρια έκδοση, να βγουν οι εκδόσεις τους για την επόμενη έκδοση, που είναι ένας από τους λόγους που υπάρχει πάλι το backdrop. Έτσι, είναι κάποια modules τα οποία χωρίς να τα χρησιμοποιείς δεν στείνει site, εκτός αν είναι ένα «γεια σας, εδώ είμαστε» site με μία σελίδα. Έτσι, αν θέλεις να κάνεις κάτι σοβαρό, όπως π.χ. να στήσεις, που πραγματικά εκεί πέρα πάμε στο CMS, π.χ. να στήσεις έναν οδηγό Λάρισας που να έχει όλους τους επιχειρηματίες, που αφορά database και παρουσίαση λίστας και searchable database κτλ. Σε front-end, δεν μπορείς να το στήσεις με απλά Drupal 7. Έπρεπε να βάλεις άλλα 10-20 modules και λίγα λέω. Έτσι. Τώρα, πάνω σε αυτό το θέμα, επειδή το Drupal 7 βγήκε πριν, ξέρω εγώ, 7-8 χρόνια, δεν θυμάμαι τώρα, έχω ξεχάσει,
Και τα μεγαλύτερα modules εννοείται ότι έχουν πάει στην οχτάρα έκδοση και έχουν γίνει port, οπότε υπάρχουν εκεί, ή έχουν μπει στον πυρήνα. Αυτό έγινε και με το backdrop, απλά πριν πάω εκεί πέρα, να σας πω λίγο, επειδή είναι βασικό, σε σχέση με το... επειδή είναι σημαντικό για το project, έτσι. Θέλαμε να βάλουμε κάποια, πώς να πω, να φρουρίσουμε κάποια, πιστεύω, που έχει κοινότητα. Επειδή έχουμε απογοητευτεί με το πώς τα πράγματα γίνανε enterprise ξαφνικά, ή αυτό που εμείς θεωρούμε ξαφνικά, για να μην κακολογώ τον Drupal, επειδή είναι μια πολύ καλή κοινότητα, απλά επειδή υπάρχει ένας αρχηγός των πάντων εκεί πέρα, ο οποίος κάνει resolve τα πάντα, δηλαδή αυτός αποφασίζει και η εταιρεία το από πίσω το τι γίνεται στην ουσία, μπορεί να λένε ότι δεν γίνεται αυτό το πράγμα, αλλά αυτό γίνεται, έτσι. Η αποστολή μας είναι ότι θέλουμε να επιτρέψουμε σε απλό κόσμο να χτίζει, όπως λέει εδώ πέρα, highly customized websites, και η λέξη κλειδί εδώ είναι affordably, δηλαδή να μην τους στοιχίζει πολλά κάθε φορά που θα πάνε να κάνουν upgrade. Δηλαδή κάποια στιγμή θα γίνει outdated, κάποια στιγμή θα υπάρχουν security patch, τα οποία όταν δηλαδή θα βγει η έκδοση 9 του Drupal, η 7 δεν θα υποστηρίζεται πλέον. Οπότε, αν θες να παραμείνεις σε αυτή την έκδοση ή σε κάτι συμβατό σε αυτή την έκδοση, θα πρέπει να στραφείς κάπου. Αν δεν έχεις τα λεφτά σαν εταιρεία ή σαν άτομο, σαν developer, τα λεφτά και το χρόνο να μάθεις τον Drupal 8 ή τον Drupal 9, θα πρέπει να στραφείς κάπου αλλού, ίσως στο WordPress. Αυτό είναι καλό για το WordPress. Έτσι. Λοιπόν, ή δυστυχώς ή ευτυχώς, δεν μπορείς να ξέρεις. Λοιπόν, και το κακό είναι να. Το έχουν πολλά project αυτό το πράγμα, δεν κοιτάνε την καμπούρα τους. Εμένα μου αρέσει, επειδή είπα ότι είμαι CMS enthusiast και σας είπα ότι δεν βγάζω χρήματα από αυτό το πράγμα, απλά μου αρέσει. Ήταν ένα software το οποίο μου επέτρεψε να στήσω το δικό μου το website χωρίς να πληρώσω δεκάρα τσακιστή, και ήθελα να προσφέρω πίσω στην κοινότητα. Ασχολήθηκα πάρα πολύ με αυτό το πράγμα και κάποια στιγμή ήμουν ο ενοχλητικός τύπος που έλεγε αυτό είναι λάθος, ή αυτό δεν είναι σωστό, ή αυτό θα μπορούσε να γίνει καλύτερο. Δεν μπορούσα να βάλω κώδικα εκεί που ήταν το στόμα μου, απλά παραπονιόμουν. Και αυτό άλλαξε, ενώ είμαι 7 χρόνια τουλάχιστον στην κοινότητα στον Drupal, αλλά αυτό άλλαξε μόνο με τον backdrop. Που αυτό λέει πολλά για τον backdrop. Έτσι, για έναν άνθρωπο που δεν είναι προγραμματιστής, για έναν άνθρωπο που είναι η φωνή μέσα στα εκατομμύρια της κοινότητας, έτσι, να δέχονται πλέον αλλαγές στον πυρήνα του προγράμματος από εσένα. Και αυτό έχει να κάνει με πολλά πράγματα, και με τη φιλοσοφία του προγράμματος και με το ότι είμαστε ακόμη μικρή σχετικά κοινότητα. Αλλά δεν πιστεύω να αλλάξει ποτέ αυτό. Λοιπόν, πάω λίγο στα πολύ γρήγορα στο leadership, για να μην καθυστερώ με τις πολιτικές του project. Ο λόγος που διαλέξαμε το leadership να είναι με βάση, αυτοί είναι οι δύο που είπα, κάποιος ρώτησε πώς έγινε το fork, ποιοι φύγανε, αυτοί οι δύο είναι. Είναι χρόνια μέλη της κοινότητας. Αν πήγαινες να κατεβάσεις κάποιο tutorial ή να αγοράσεις κάποιο tutorial, να αγοράσεις λοιπόν και να μάθεις Drupal, μία από τις μεγαλύτερες εταιρείες τη λεγόταν Lullabot. Αυτό, ο Nate λοιπόν, που είναι ο technical lead του project μας, είναι χρόνια και εξακολουθεί να είναι στη Lullabot, και αν κατεβάσετε τα tutorial σε Drupal 7, θα τον δείτε φάτσα κάρτα, έτσι, να παρουσιάζει πολλά πράγματα. Είναι υπεύθυνος για πολλά κομμάτια του κώδικα που αφορούν τον Drupal 7. Ξεκίνησε να κάνει κάποια πράγματα στον Drupal 8. Για όσους δεν ασχολούνται με τον Drupal, δεν αξίζει καν να τα αναφέρω, γιατί δεν θα ξέρετε τι είναι αυτά. Αυτό που τον τζάτισε είναι ότι κάποια στιγμή, ενώ επί χρόνια, 1,5 χρόνο ξέρω εγώ, πάλευε σε ένα πράγμα το οποίο το ζητούσαμε πολύ καιρό, κάποια στιγμή του είπαν: ωραία, τώρα γυρίζουμε σε σύμφωνη, ξαναγράψτε τα πάντα. Λοιπόν, οπότε εκεί είδε ότι υπάρχει πρόβλημα όχι μόνο σε αυτό που έκανε αυτός μέχρι στιγμής, αλλά σε όλα τα site που αυτός έκανε, γιατί επαγγελματίες είναι στο θέμα αυτό, δηλαδή ασχολούνται με το web development, λέει, και τα site που ήταν δικά του, αλλά και αυτά που είχε κάνει για άλλο κόσμο, θα στοιχήσουν για να αναβαθμιστούν στο 8, οπότε έχουμε κάποιο πρόβλημα. Υπάρχει ένα κενό που πρέπει να καλύψουμε εκεί. Η Τζεν τυχαίνει να είναι ζευγάρι, οι δυο τους. Η Τζεν και αυτή είναι χρόνια evangelist που λένε, δηλαδή πώς θα το λέγαμε, ότι κάνω εγώ τώρα αυτό το πράγμα, ότι διαδίδει τον καλό λόγο. Οι υπόλοιποι είναι ο Wes που βλέπετε, είναι ο υπεύθυνος για το καινούριο theme στον πυρήνα μετά την 1.5 έκδοση, και η φάτσα μου εκεί πέρα, η φωτομουτσμονάρα μου, είμαι εγώ που σας είπα για ποιο λόγο είμαι εκεί. Προσπαθώ να μπαίνω στο μυαλό και στον τρόπο σκέψης του απλού χρήστη που εγκατέστησε ένα CMS, είτε για να στήσει για το δικό του site, είτε ξεκινά να είναι web developer ή web designer ή web builder, τέλος πάντων, κάνει τα πρώτα του βήματα, και θα δουλεύει κυρίως στο user interface, δεν θα πάει πίσω στον κώδικα. Και προσπαθώ να σκέφτομαι πάντα σαν beginner. Να βρίσκω πού υπάρχουν τα ψεγάδια, να συγκρίνω
το πώς κάνουμε εμείς, όταν λέω εμείς, η κοινότητα του Drupal και του Backdrop σε σχέση με το WordPress κυρίως, γιατί κάνετε πάρα πολλά πράγματα πολύ σωστά και εμείς κάπου έχουμε ξεφύγει. Το Drupal έχει πολύ κακή φήμη ότι είναι πολύ δύσκολο και εξηγεί έτσι και τον αριθμό, όχι των sites που είναι κατασκευασμένα, αλλά του κόσμου που ακολουθούν. Έτσι. Αλλά από την άλλη, αν ρωτήσετε κάποιος, μπορεί να τους αρέσει κιόλας, γιατί θέλουν να δημιουργούν elite. Σου λέει, εντάξει, να και Linux administrators δεν υπάρχουν πολλοί, αλλά είναι καλοπληρωμένοι, οπότε εντάξει. Έτσι. Και θα βάλω αυτή τη σελίδα εδώ για το roadmap λίγο. Έχει τις ημερομηνίες του πότε βγήκε η πρώτη έκδοση κτλ. Αυτό είναι για να με βοηθήσει εμένα περισσότερο να θυμάμαι, επειδή είναι live, τι θέλω να σας δείξω και κάποια από τα πράγματα που μου αρέσουν. Οπότε, αν γυρίσουμε λίγο πάλι στην παρουσίαση, θέλω να σας δείξω τι μπορείτε να κάνετε με το Backdrop ή με το Drupal. Αν δεν έχετε παίξει με το Drupal, είναι ένα καλό site εδώ πέρα. Νομίζω το Torque είναι. Για να το ψάξουμε. Άμα έχουμε ίντερνετ. Ναι, όχι. Ναι, αυτό είναι. Simple test. Λοιπόν, οπότε, αν θέλετε να παίξετε με τον Drupal χωρίς να κάθεστε να στείνετε databases ή οτιδήποτε, εσείς ελάτε εδώ πέρα, βάλτε εδώ πέρα Drupal, τον πυρήνα του, διαλέξτε ή την 8άρα έκδοση ή την 7άρα, έτσι. Θα κάνω ένα instance λίγο της 7άρας για να δούμε κάποια πράγματα, της πιο πρόσφατης, έτσι. Και θα βάλω και ένα πράγμα που περισσότερο για τη δικιά μου και ευκολία και πώς το λένε, θυμίστε μου λίγο 3 χρόνια στην Αυστραλία, το Sanity, αρχίζω και ξεχνάω τα ελληνικά μου, ναι, να κρατήσω το μυαλό μου υγιές, ναι, γιατί αρχίζω και τρελαίνομαι όταν δουλεύω με κάποια πράγματα. Ναι, λοιπόν, και μπορείτε να διαλέξετε διάφορα projects τα οποία δεν ανοίγουν στον πυρήνα, να τα βάλετε εδώ όσα θέλετε, έτσι, και να κάνετε launch ένα sandbox. Λοιπόν, είναι ένας από τους... Έχει δικιά του εταιρεία hosting. Το καλό πράγμα με εμάς... Λοιπόν, είναι ο Γκορ, ένας από την κοινότητα. Δεν έχω τώρα μπροστά το προφίλ του, ο οποίος έχει κάνει το εξής καλό. Πόσοι από εσάς ξέρετε να κάνετε pull requests, δηλαδή όταν είναι ένα πράγμα... Ναι, είναι, λοιπόν, το pull request είναι όταν θέλεις να αλλάξεις κάτι σε ένα project, το οποίο εσύ δεν έχεις δικαίωμα να γράφεις στα αρχεία του, μπορείς στο GitHub, σου δίνει αυτή τη δυνατότητα, να πας να αλλάξεις σε ένα δικό σου repository, σε ένα δικό σου copy του κώδικα, να αλλάξεις ό,τι θέλεις και τις αλλαγές να τις προτείνεις στο κεντρικό project. Και οι προγραμματιστές εκεί πέρα να το δουν, να κάνουν ένα review και αν είναι καλό αυτό που προτείνεις, να το δεχτούν. Αυτό το πράγμα που κάνεις εσύ λέγεται pull request. Έτσι, ζητάς λοιπόν να αναθεωρήσουν τον κώδικά σου και να τον βάλουν στο κεντρικό. Το καλό που έχουμε εμείς εδώ πέρα είναι ότι για όσους δεν ήξερα κι εγώ πώς να κάνω pull request και δεν ασχολούμαι με το command line, άμα θα έρθετε εδώ και πάτε π.χ. στο readme το αρχείο που αυτό το call που έκανα κι εγώ και πατήσετε αυτό το κουμπάκι εδώ μόλις φορτώσει για να κάνει edit, μπορείτε να κάνετε edit στο δικό σας το repository, 2 τελείες να προσθέσετε, κάπου εδώ, αυτό είναι ένα readme αρχείο, δεν είναι κώδικας, έτσι. Και το καλό είναι ότι εμείς είναι ένα από τα μέλη της κοινότητας το οποίο τι έκανε. Κάθε φορά που κάποιο pull request δημιουργείται, μας δημιουργεί αυτόματα ένα sandbox με τις αλλαγές τις δικές μας, ώστε να δούμε και τρέχουν τεστ από πίσω για να δούμε μήπως σπάσαμε κάτι, functional tests κτλ. Όσοι ασχολείστε με προγραμματισμό και unit tests. Λοιπόν, αλλά και να κλέψουμε όπως λέω εγώ, να εδώ έχω κλέψει εγώ, είμαι live. Έκανα ένα pull request εγώ εδώ πέρα και μου έφτιαξε ένα site backdrop. Και έτσι είναι το backdrop όταν έξω από το κουτί, αυτό που λέμε, έτσι. Οπότε, χωρίς να αρχίζω να συνεχίζω να μιλάω περισσότερο για τις πολιτικές, ας δούμε τι μπορούμε να κάνουμε με το backdrop, έτσι. Αυτό είναι το backdrop όταν έρχεσαι. Στο WordPress το administrative menu είναι στα αριστερά, έτσι, σε μία στήλη. Εμάς είναι πάνω σαν μπάρα εδώ πέρα και είναι drop-down menu, έτσι. Το πολύ απλό εδώ πέρα, να δω λίγο αν ξεκίνησε το... Λοιπόν, έχει ξεκινήσει το instance. Αυτό εδώ είναι ένα Drupal 7. Έτσι, ένα site Drupal 7. Ας μην το σώσουμε έτσι κι αλλιώς. Μετά από 24 ώρες διαγράφεται. Είναι προσωρινό. Έτσι, θα δείτε ότι κάποια πράγματα, ας πούμε, υπήρχε ένα μενού εδώ πέρα, αλλά όλοι το μισούσαν και ήταν και ένα... Τα modules, λοιπόν, που λέγαμε, πήγαινε εδώ πέρα στο Drupal. Και... Ναι, έχει πάρα πολλά modules εδώ πέρα και συνεχίζει να γίνεται ο χαμός.
είναι, πρόσεξε, υπάρχουν δύο notion, έτσι, εγκατεστημένο και ενεργοποιημένο. Ναι, εγκατεστημένο σημαίνει ότι έχει κατέβει μέσα στο. Όπου φιλοξενεί το site σου, είτε τοπικά ή οπουδήποτε, έχει κατέβει σε ένα φάκελο modules, ας πούμε, και περιμένει εκεί για να το ενεργοποιήσει. Δεν πάει να πει ότι τρέχει όταν τρέχουν οι σελίδες σου, αν δεν ενεργοποιηθεί. Τα μπλε είναι ενεργοποιημένα και επίσης και αυτά εδώ πέρα που είναι κλειδωμένα. Ο λόγος που είναι κλειδωμένα είναι ότι. Ναι, αυτό ακριβώς. Αυτά εδώ που είναι κλειδωμένα είναι επειδή αυτή τη στιγμή μπορεί, ας πούμε, αυτό εδώ το module να απαιτεί αυτό εδώ. Οπότε σου λέει πρώτα απενεργοποίησε όσα το χρησιμοποιούν και έπειτα μπορείς να απενεργοποιήσεις και αυτό. Εγώ απενεργοποιώ το overlay και. Εξαρτήσεις. Ναι, ναι. Απενεργοποιώ και την default toolbar που ερχόταν που μαζί. Αυτά τα πράγματα που κάνω, αυτά τα δύο πράγματα που κάνω εγώ τώρα, είναι τα δύο πράγματα που έκανε κάθε Drupalas με το που εγκαθιστούσε. Ναι, τέλος πάντων. Έβγαζε το overlay και έβαζε ένα καλύτερο μενού επάνω, ένα λεπτάκι να κάνει το refresh. Οπότε, δύο από τα πράγματα που κάναμε εμείς στο backdrop. Να, ορίστε, τώρα το μενού είναι λίγο πιο εντάξει. Συγγνώμη, να περνάω εδώ. Αυτό που κάναμε είναι να βάλουμε αυτό εδώ το μενού εδώ πάνω. Να το κάνουμε. Λοιπόν, θα το βγάλω λίγο από full screen για να σας δείξω κάποια πραγματούδια. Έχετε υπομονή. Λοιπόν, το κάναμε responsive. Οπότε, γυρίζει εδώ πέρα. Έτσι. Δεν ήταν responsive, ας πούμε, στην 7 την έκδοση και βάλαμε και αυτό εδώ το πράγμα. Αν χάνετε, που όσοι είστε Mac users θα το ξέρετε, όταν θέλω να ψάξω, ας πούμε, να κάνω κάτι, ψάχνω, για να μην ψάχνω μέσα στα μενού και να λέω, όχ, δεν θυμάμαι κάτω από ποιο μενού ήταν αυτό, ναι, και τα λοιπά, μου βγάζει, κάνει φάση search τέλος πάντων και, ναι, μπορείς να μην χάνεσαι στις εντολές. Ή αν αλλάξει μελλοντικά, ας πούμε, η θέση κάποιου μενού, να μην χάνεσαι και πάλι. Λοιπόν, οπότε. Αν πάω στην αρχική σελίδα λοιπόν στο Drupal, θα βλέπατε ότι μόλις στείνατε ένα Drupal site, αυτό το αφιλόξενο, γεια σου, δεν υπάρχει περιεχόμενο στο site σου. Αυτό. Έτσι. Ωραία. Μας φώτισες. Ωραία. Και μπορούσες να πας από εδώ, εντάξει, όπως και εδώ, content, add content, έχω καιρό να το χρησιμοποιήσω. Πάντως, έχουμε δύο βασικούς τύπους περιεχομένου, έτσι, article και basic page. Αυτά έχουν αλλάξει στο backdrop και για να είναι. Θα δείτε τι είναι, λέγονται post και page που είναι που σας θυμίζουν και εσάς τι, έτσι. Λοιπόν, μπορούμε να προσθέσουμε, λοιπόν, εδώ πέρα λέει η αλλαγή με τον Drupal είναι ότι ναι, γεια σου, να, το πρώτο post εδώ πέρα, δηλαδή αντί να του λες του κόσμου που είναι beginners, έτσι, δεν υπάρχει περιεχόμενο, του λες να ορίστε το πρώτο σου περιεχόμενο ή άλλαξέ το, άμα θες διαγράψέ το, κάνε ό,τι θέλεις με αυτό. Αν θες να δημιουργήσεις περιεχόμενο, πας content, add content, η διαφορά του page με το post είναι ότι το post έχει ενεργοποιημένα comments και να μπορείς να κάνεις upload φωτογραφίες. Ενώ το page είναι μία απλή σελίδα και θα μπορούσε να τη χρησιμοποιήσει π.χ. για να φτιάξει ένα about us, το home page και διάφορα πράγματα. Οπότε ναι, εντάξει. Βάζεις ένα τίτλο, test page ξέρω εγώ, test text, οτιδήποτε άλλο. Λοιπόν. Και έχεις και κάποιες επιλογές εδώ πέρα πριν αποθηκεύσεις. Άμα πατήσεις το κουμπί πάει εντάξει, αποθηκεύτηκε, αυτό ήταν όλο. Και έχεις και κάποιες επιλογές εδώ πέρα, το αν θα θες να είναι published ή όχι. Μπορείς δηλαδή να το κάνεις saved σαν draft και να το βλέπεις μόνο εσύ ή όποιοι έχουν δικαιώματα τέλος πάντων. Μπορείς να αλλάξεις από το ποιον έχει γραφτεί, αν δεν θες να είναι, κάνει lookup εδώ πέρα στους χρήστες. Ποια ημερομηνία, αν θες να κάνεις backdate σε περίπτωση που θες να βάλεις ότι κάποιο πράγμα θα γίνει post τα Χριστούγεννα και να το έχεις έτοιμο και μετά να το κάνεις publish. Εδώ πέρα. Αυτό εδώ δεν υπήρχε στην 7 την έκδοση. Φτιάχνει αυτόματα URL aliases εδώ πέρα. Δηλαδή, αυτή τη στιγμή θα βάλει κατευθείαν αντί. Το Drupal είχε ένα πράγμα που λεγόταν Node. Έφτιαχνε εσύ ένα περιεχόμενο, μια σελίδα και ήσουν στο site σου slash Node slash 1, slash 15, slash 153. Δεν ήταν όμορφο, δεν ήταν καλό για search engine optimization. Οπότε αυτό που κάνανε εδώ πέρα, βάλανε ένα module που λέγεται Path Auto. Έτσι, το οποίο. Χρησιμοποιεί οτιδήποτε θέλεις εσύ. Ναι, μπορεί να χρησιμοποιήσεις σαν token την ημερομηνία, ό,τι θέλεις εσύ. Έτσι, και να το κάνεις customize. Αν δεν θες να γεννηθεί αυτόματα ο τίτλος ή το URL, πατάς αυτό το κουμπάκι και γράφεις ό,τι θες εσύ εδώ. Έτσι. Ελληνικά θα σου πω τι γίνεται. Δεν έχουμε μεταφράσει όχι ακόμη. Εδώ πέρα μπορείς να κάνεις import. Ναι, είναι στα ελληνικά και υπάρχει και μεγάλη ελληνική κοινότητα στο Drupal. Αυτή τη στιγμή αυτό που έχουμε κάνει εμείς στο Backdrop CMS είναι υποστηρίζουμε την εισαγωγή ελληνικής. Πακέτο ελληνικής γλώσσας, αλλά αυτά επειδή εμείς έχουμε αλλάξει κάποια string, όπως είδες, ας πούμε το page, λεγόταν basic page, εμείς το λέμε page, μπορεί να μην είναι μεταφρασμένα. Όσο νούπο, είμαστε μικρό project όπως σας είπα. Ναι. Εγώ θέλω να πω ότι το αλλάζει, ας πούμε τώρα, αν γράψω εγώ στα ελληνικά, εδώ θα μην. Α, υποστηρίζει, ναι, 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 θα σου. Και κάνει και transliterate αυτό που λες εσύ. Ναι. Είναι ενσωματωμένο σε εμάς, αλλά υπάρχει στο Drupal 7. Όσοι δοκιμάσετε να παίξετε με Drupal 7, υπήρχε ένα module που λεγόταν Transliteration, το οποίο έκανε αυτό ακριβώς. Αυτή είναι η αγγλική ορολογία.
Ναι. Και μπορείς να επιλέξεις και εσύ, υπάρχουν. Κάτσε να το ανοίξω αυτό σε ένα άλλο tab. Ναι, και υπάρχουν και settings γι' αυτό. Δηλαδή, από default υπάρχουν κάποια sensible, κάποια πράγματα τα οποία βγάζουν νόημα και μπορείς να τα κάνεις. Αλλά αν θέλεις να έχεις περισσότερο έλεγχο στο τι κάνεις. Κάτσε να βρούμε λοιπόν ένα λεπτάκι. Στα pattern settings, ναι. Όταν πας εδώ πέρα, λέει εδώ πέρα τι separator μπορείς να χρησιμοποιείς. Μπορεί να μην σας αρέσει το η παύλα και να θέλετε underscore ή οτιδήποτε, ναι, κτλ. Ναι. Και έχεις strings, τι πράγματα να αφαιρείς που μπορείς να προσθέσεις και ελληνικά και οτιδήποτε, το off, το τέλος των συνδετικές λέξεις, και έχει και το punctuation. Σε αυτό εδώ πέρα. Οπότε λέει τι θες να κάνω με τα διπλά διαλυτικά, να τα αφαιρώ, να τα αντικαθιστώ με κάτι άλλο. Έτσι, και έχεις κάποιες επιλογές. Ναι, λοιπόν, αυτά θα σας πω. Αυτό που προσέχουμε και αυτό που θέλουμε να κάνουμε, και ιδιαίτερα και στο Drupal γινόταν, αλλά και στο Backdrop, είναι ότι να επιλέξουμε κάποια πράγματα default για το 80% των χρηστών και για το 20% των advanced users που θα θελήσει. Υπάρχουν τα settings εκεί πέρα, συνήθως μέσα στο user interface, αλλά αν θέλεις όχι και μέσα στον κώδικα. Ο σκοπός είναι να είναι εύκολα τα πράγματα για τους αρχάριους. Αυτό θέλουμε. Δηλαδή, να πάρεις ένα. Το πρώτο αφεντικό με εδώ στην Λάρισα χρησιμοποιούσε αυτή την έκφραση. Να πάρεις μια γιαγιά έξω από τον δρόμο που είναι αγράμματη και να της πεις φτιάξε ένα site στο Backdrop ή στο Drupal, τέλος πάντων, και να μπορεί να το κάνει ακολουθώντας κάποιες οδηγίες και τα πράγματα. Αυτό είναι καλό όχι μόνο για εμάς που φτιάχνουμε το site, είναι για αυτούς που το πουλάνε. Δηλαδή, και που το χειρίζονται. Ναι, θέλει να το χειριστεί. Ναι, ναι. Δεν πρέπει να τις εξαρτάται ο καθένας σας. Ναι, ναι. Εξαρτάται πόσο ο καθένας σας θέλει να δώσει ένα πιστόλι στους πελάτες σας να πυροβολήσουν τα πόδια τους και πόσο τεχνολογικά καταρτισμένοι είναι οι πελάτες σας και πόσο έτοιμοι είναι να. Αλλά εκεί πέρα, όσον αφορά και το Drupal και το Backdrop, έχεις τα permissions, τα οποία ναι, θα βλέπουν το backend, αλλά δεν θα βλέπουν τα πάντα πίσω στο backend. Και μπορείς να επιλέξεις και εδώ, ας πούμε, ότι αυτό το tab δεν θα το βλέπεις. Τι πάνω. Δεν μπορείς να επιλέξεις τόσο εύκολα, δηλαδή δεν θα πας να διαλέξεις tabs, αλλά υπάρχουν διάφορα. Να σου δείξω πώς φαίνεται. Έτσι, παρόμοια είναι και στο Drupal, αλλά λέει εδώ πέρα, ας πούμε, ξέρω εγώ, αν θες να βλέπει το administrative bar ο άλλος ή όχι. Βλέπεις ότι αυτή τη στιγμή, σαν χρήστες, όχι σαν χρήστες, σαν ρόλους χρηστών, σαν ομάδες χρηστών, έχεις τους ανώνυμους που είναι οι. Visitors, όχι αυτοί οι τρομοκράτες λοιπόν. Οι authenticated είναι όσοι έχουν κάνει register και έχουν κάνει login και ο administrator που είναι root. Έτσι μπορεί να κάνει τα πάντα. Μπορείς ναι και ομάδες. Λοιπόν, αν πας εδώ πέρα στα user accounts εδώ πέρα, θα δεις ότι έχει roles. Έτσι. Οπότε μπορείς να. Και το κάνεις και στο Drupal. Έτσι, δεν είναι κάτι που σκεφτήκαμε εμείς τέτοιο. Εδώ πέρα βλέπεις add role. Ξέρω εγώ, το λες τον site owner, ξέρω εγώ εδώ πέρα κτλ. Και λες add role και μετά μπαίνει μέσα στη λίστα από τους χρήστες που μπορείς να. Μάλλον είναι διαθέσιμο σαν roles όταν πας να κάνεις έναν χρήστη. Αυτό είναι ο user που εγκαθιστά. Ναι, και μπορείς να έχεις περισσότερο. Ναι, και μπορείς να έχεις περισσότερο από ένα τέτοιο χρήστη. Γιατί αυτό δεν ήταν ο χρήστης, αυτό ήταν ο ρόλος του χρήστη. Δηλαδή, αν πάω εγώ στα user accounts, θα δεις ότι υπάρχει ένας admin, ο οποίος έχει το ρόλο του administrator. Άρα, μπορείς εσύ, οποιονδήποτε χρήστη υπάρχει στο σύστημά σου, να του δώσεις το ρόλο του administrator. Εσύ βάζεις permissions στους ρόλους, ώστε να μην πας αναχρήστη μετά. Είναι όποιος ασχολείται με Windows, τέλος πάντων, σαν τις ομάδες, τα user groups. Ναι, αυτό ακριβώς. Αντί να πας να βάζεις σε κάθε χρήστη την permission, βάζεις σε ένα group ολόκληρο και απλά λες σε ποια group ανήκουν οι χρήστες. Και εννοείται ότι κάθε χρήστης μπορεί να ανήκει σε περισσότερο από ένα group. Έτσι, και έτσι ελέγχεται το τι βλέπει και τι μπορεί να κάνει ο καθένας. Τώρα, εδώ πέρα με το περιεχόμενο, αυτό που σας είπα, πήγαμε να βάλουμε μια σελίδα, μάλλον το έχω ανοιχτό κάπου έτσι, create page. Χάνομαι. Εδώ είμαι. Για να μην χανόμαστε. Λοιπόν. Το URL alias λοιπόν ήταν ένα πράγμα το οποίο ήταν ένα από τα modules τα οποία το χρησιμοποιούσαν όλοι στο Drupal 7. Το βάλαμε στον πυρήνα εδώ εμείς, το ενσωματώσαμε. Επίσης τα URL redirects. Κάνεις εσύ μια σελίδα η οποία λέγεται, ξέρω εγώ, welcome και δεν σου αρέσει μετά και θέλεις να το πεις welcome to our site. Έτσι, το URL που θα δημιουργήθηκε στην πρώτη περίπτωση είναι το welcome. Αυτό ξέρει το Google, αυτό ξέρουν οι πάντες. Κάποια στιγμή εσύ όταν το αλλάζεις, αυτό αλλάζει και γίνεται welcome to our site. Εδώ υπάρχει το URL redirect, αυτόματα με το που κάνεις rename κάποια σελίδα εσύ, κάνει redirect από το καινούριο URL στο παλιό, ώστε τα search engines να μην χτυπάνε 404 και να μην σου αφαιρούν πόντους στο search engine optimization. Έτσι, και αυτά γίνονται αυτόματα. Άλλο ένα module που δεν υπήρχε ήταν σαν contributed στο 7 και μπήκε σε εμάς εδώ στον πυρήνα.
Τα menu settings είναι από default, οι σελίδες δεν μπαίνουν σε κάποιο μενού, αλλά αν θέλεις, ναι, πώς θες να το πεις το link, πώς θες να το πεις και σε ποιο μενού θες να είναι, έτσι και κάτω από ποιο μενού θέλεις να είναι, και αν θέλεις να έχεις ανοιχτά τα comments ή όχι, ουσιαστικά να κάνεις τη σελίδα κάτι σαν post αντί σελίδα. Πατάς save και σώθηκε. Λοιπόν, αντίστοιχα κάνεις και το post, αλλά η δύναμη του Drupal και του Backdrop δεν είναι σε αυτό το πράγμα, στο τι έχει από default, αλλά στο τι μπορείς να φτιάξεις. Οπότε αυτά λέγονται content types και μπορείς να πας να δημιουργήσεις. Ας δούμε πώς είναι η σελίδα, έτσι, ή το post καλύτερα εδώ πέρα. Μπορείς να πας εδώ πέρα και να κάνεις configure. Λες, εγώ θα το πω αυτό post, ή θα το πω, αν θέλετε να φτιάξετε ένα site π.χ. με καταστηματάρχες, όπως λέγαμε τις Λάρισες, έτσι. Θα το λέγατε καταχώρηση. Έτσι, η καταχώρηση θα είχε ένα κυρίως κείμενο το οποίο θα έλεγε το τι κάνει η επιχείρηση κτλ. Θα μπορούσατε να βάλετε εδώ πέρα και άλλα πεδία και θα σας πω τι είναι και να πείτε ότι από default, όταν δημιουργώ ένα καινούριο εγώ, θέλω να είναι published. Αυτό ελέγχει όταν το φτιάχναμε. Εδώ δεν είναι όταν δημιουργώ την ίδια την καταχώρηση, αλλά δημιουργώ το είδος της καταχώρησης, του τι θέλω να φτιάχνω. Έτσι, θέλω από μόνο του να μου δίνει την επιλογή ή όχι του να το κάνω sticky, να είναι πάνω-πάνω, ας πούμε, σε διάφορα πράγματα. Από permissions, θυμάστε αυτό που λέγαμε, ποια user groups να τα βλέπουμε. Αυτό δεν υπήρχε στον Drupal 7, το ενσωματώσαμε εμείς εδώ. Οπότε αντί να πηγαίνει ο χρήστης να φτιάχνει το content type και μετά να πηγαίνει στα permissions και να κάθεται να το κάνει, πηγαίνει από εδώ και από εκεί στο user interface, το έχεις εδώ φάτσα κάρτα. Εδώ το pattern είναι ότι ναι, εγώ θέλω όταν θα κάνω να λέει να είναι το site μου, ξέρω εγώ, larissa.gr/καταχώρηση, θα το έγραφες εδώ. Και εδώ, αυτό εδώ είναι ένα token, βλέπετε ότι έχει δικό, και τον τίτλο του node, ας πούμε. Έτσι, οπότε ορίζεις... Ναι, έχει μία λίστα με tokens που μπορείς να βάλεις εδώ πέρα, σαν εδώ, πώς είναι αυτό το node title, έχει ένα σκασμό tokens. Χρήστες, ό,τι θέλεις. Έχει ενσωματώσει το plugin το token. Το token, ναι, αυτό ακριβώς. Είναι το token που είναι στον πυρήνα, για όσους ασχολούσασταν με τον Drupal. Όσοι δεν ασχολούσασταν, τα tokens είναι ουσιαστικά κάτι σαν τα... Βοηθήστε με, πώς τα λέτε εσείς που βάζετε. Τα short codes. Α, μπράβο. Κάτι σαν τα short codes στο δικό σας, μόνο που είναι διαθέσιμα όχι μέσα στο body, αλλά ακόμη και στα πεδία που χειρίζονται τα URL, οτιδήποτε. Οπότε, αν εσύ θες να κάνεις customize τα URL και να μην καθίσεις να ασχοληθείς ποτέ με τις καταχωρήσεις σου και όλες οι καταχωρήσεις σου να είναι στο site larissa.gr/καταχώρηση/Γρηγόρης Νέτσας. Ή Σαράφης, τα τρίκαλα, ξέρω εγώ, οτιδήποτε. Revisions. Μπορείς κάθε φορά που κάποιος αλλάζει κάτι για backup σκοπούς να αυτόματα να δημιουργήσει ένα revision ώστε να μπορείς να γυρίσεις πίσω. Αν δεν σου άρεσαν οι αλλαγές ή αν έγιναν κατά λάθος, να μπορείς να γυρίσεις. Αν θέλεις κατευθείαν να πηγαίνεις σε κάποιο μενού, με αναλογία εσύ μπορεί να έχεις εδώ πέρα από το administration menu ή το primary navigation, έχεις ένα μενού που να λέγονταν καταχωρήσεις. Και θες ό,τι φτιάχνεις από καταχωρήσεις να πηγαίνει αυτόματα χωρίς να διαλέγεις τίποτα εσύ στο μενού καταχωρήσεις. Θα έλεγες εδώ πέρα, ναι, πείτε αυτό τώρα ήταν εκεί πέρα και πού θες να μπαίνει, κάτω από το τάδε. Ξέρω εγώ μενού. Κάπως έτσι. Και αν θες, φυσικά, έχει κάποια display για το αν θέλεις, π.χ. αν τις καταχωρήσεις σου τις κάνουν οι ίδιοι άνθρωποι εκεί πέρα, οι χρήστες που κάνουν register στο site σου, θα ήθελες να ξέρεις ότι ο Γρηγόρης που είναι ο ιδιοκτήτης του καταστήματος έχει κάνει την καταχώρηση. Αν τις καταχωρήσεις τις κάνει όλες μία γραμματέας ή ο admin, δεν θα ήθελες να εμφανίζεται αυτό, έτσι. Και το comments, αν θες να έχει ανοιχτά comments ή όχι. Έτσι ορίζεις κάθε φορά ένα content type, αλλά το βασικό και ατού είναι αυτό εδώ το πράγμα, τα fields. Δηλαδή μπορείς να βάλεις εσύ ό,τι πεδίο θέλεις. Θέλεις δηλαδή η καταχώρησή σου να έχει ημερομηνία καταχώρησης ή ημερομηνία π.χ. ίδρυσης της εταιρείας. Θα πας εδώ πέρα και θα πεις ναι, θέλω να έχω ένα καινούριο field που θα λέγεται date, που θα είναι τύπου μάλλον ημερομηνίας, και θα το λες, ξέρω εγώ εδώ πέρα, ημερομηνία. Αυτό θα εμφανίζεται στην. Δες εδώ πέρα που πήγαμε να πούμε προσθέτω σελίδα. Θα εμφανίζεται σαν κενό πεδίο. Άρα, με άλλα λόγια, αν δεν σου αρέσουν το post και το page που έχεις και εσύ θέλεις να κάνεις, όπως είπα, θα έφερα το παράδειγμα αυτό, ή θέλετε να φτιάξετε ένα site με βιογραφικά ανθρώπων. Θέλετε να έχουν την ημερομηνία γέννησής τους. Οπότε, ναι, ο τίτλος θα είναι το όνομα προφανώς του ανθρώπου. Το βασικό πεδίο θα είναι μια σύντομη περιγραφή, ένα σύντομο ιστορικό του βιογραφικού του. Αλλά αν θέλετε να έχει reference π.χ. από προηγούμενες δουλειές, θα πήγαινες και θα έλεγες εδώ πέρα. Πώς τα λέμε εμείς, τα reference. Ζητάμε συστατικές επιστολές. Yeah. Ωραία. Άρα οι άνθρωποι τους οποίους σου δίνουν συστατικές επιστολές, προηγούμενοι εργοδότες π.χ. Ωραία. Οπότε θα έκανες μια λίστα text. Έτσι. Όχι από αυτό εδώ. Θα έλεγες ότι θέλω να είναι text.
ή και reference, έτσι, και θα του έλεγε το άλλο ότι μπορεί να βάζει εδώ πέρα όλους τους προηγούμενους εργοδότες του. Μπορεί να βάλεις φωτογραφίες από τον εαυτό του, μπορείς να βάλεις ένα πεδίο που να είναι file. Έτσι, οπότε εκεί πέρα θα μπορούσε να βάλει το βιογραφικό του, να το κάνει upload. Με άλλα λόγια, ορίζεις εσύ στα content types που δημιουργείς. Υπάρχουν δύο, με το που ανοίγεις τον Drupal, τέλος πάντων, έχουμε φτιάξει δύο για εσένα. Το ένα είναι το page και το άλλο είναι το post. Αλλά μπορείς να φτιάξεις ό,τι θέλεις εσύ για το site σου. Αυτό είναι η μία δύναμη. Ναι, ωραία. 5 λεπτά ακόμη, δεν πρόλαβα να πω τίποτα, εννοείται. Λοιπόν, άλλο ένα πράγμα που, στο οποίο θα μπορούσε να βοηθήσει όσους από εσάς θέλετε να φτιάξετε τέτοια είδους site. Δηλαδή τα πολύ μικρά site του «γεια σας, εδώ είμαστε, να μια σελίδα, βάλε περιεχόμενο» και αυτό ήτανε, είναι πολύ απλά, πιστεύω μπορείς να τα κάνεις με οτιδήποτε CMS. Αυτό που μου άρεσε εμένα στο Drupal, γιατί πέρα από το δικό μου site ξεκίνησα να κάνω, δεν ήταν πλάκα, δεν το διάλεξα τυχαία αυτό, ξεκίνησα να κάνω ένα site για κάποιον άλλον που θα είχε καταχωρήσεις λαρισαίων επιχειρηματιών, είναι το ότι έχει αυτό το πράγμα το οποίο λέγεται views. Έτσι. Όχι, αυτό το views τι είναι. Οπότε εσύ θέλεις να φτιάξεις σε μία σελίδα, θέλεις να εμφανίζονται όλες οι καταχωρήσεις. Και εκεί οι πελάτες σου ή οι επισκέπτες του site θέλεις να μπορούν να ψάξουν να βρουν τις καταχωρήσεις. Οπότε θα σου δείξω ένα παράδειγμα. Έτσι είναι το content εδώ πέρα. Είναι τα queries. Ναι, τα queries. Είναι φαντάσου σαν visual query builder. Πολύ εύκολο. Δηλαδή, εδώ πέρα αυτό το πράγμα, ένα πράγμα που κάναμε εδώ πέρα, αντικαταστήσαμε εδώ πέρα, έχει δύο σελίδες, το about και το post. Φαντάσου τώρα να φτιάξεις αυτό το πράγμα εσύ, όπως το θέλεις, και αυτά εδώ, τα χειριστήρια επάνω, το να ψάχνεις και να κάνεις αναζητήσεις σε αυτά που έχεις φτιάξει εσύ, είτε είναι βιογραφικά ανθρώπων, είτε είναι εταιρείες, να μπορείς να κάνεις αναζήτηση εδώ πέρα και να φτιάξεις λίστες, να σου το πω. Και αυτές τις λίστες, εσύ έχεις ορίσει ότι... κάθε καταχώρηση θα έχει φωτογραφία, κείμενο, το οποίο θα είναι ένα κείμενο 250 χαρακτήρων. Έτσι, ημερομηνία ίδρυσης της εταιρείας, κατηγορία της εταιρείας, δηλαδή ότι είναι παιχνιδάδικο, είναι φασουντάδικο κτλ. Αλλά στη λίστα που θα εμφανιστεί, δεν θέλεις να φαίνονται όλα αυτά τα πεδία, ή το πεδίο που έχει τις 250 ή 500 λέξεις, εσύ θέλεις να το κάνεις trim στις 100 και να είναι teaser. Οπότε το views αυτό σου κάνει, σου επιτρέπει να χτίσεις σελίδες δυναμικές, οι οποίες θα φορτώνουν τα πράγματα τα οποία έχουν καταχωρηθεί σαν περιεχόμενο στο site σου και θα μπορείς να σου δείξω στα πολύ γρήγορα ένα πράγμα, έτσι. Λες εδώ πέρα, θέλω να προσθέσω ένα καινούριο view, θα το πεις όπως θέλεις εσύ, λίστα ξέρω εγώ, λίστα καταχωρήσεις. Χωρίς να χάσεις προγραμματιστή. Ναι, αυτό ακριβώς. Οπότε σου λέει εδώ, θέλω σε αυτή τη λίστα, θέλω σε αυτή τη λίστα να μου δείχνεις περιεχόμενο, έτσι, του τύπου σελίδα, καταχώρηση, κάτι. Οπότε αυτό το πράγμα θα στήσει το query μόνο σου και αν πάμε σε ένα έτοιμο view για να δεις τι επιλογές έχεις εκεί, δηλαδή αυτό είναι το εντελώς απλό, αν πάμε εδώ στο Administer Content, θα χαθείς γιατί είναι ένα από τα πιο δύσκολα interface στο Drupal, το οποίο εδώ προσθέτεις και αφαιρείς πεδία, βάζεις τα πεδία πώς θέλεις να εμφανίζονται, με άλλα λόγια θέλω να είναι trimmed ή όχι, θέλω να είναι πριν το ένα, πριν το άλλο. Τέλος πάντων, μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα με το Drupal. Θα μπορούσα να μιλάω για μέρες, δυστυχώς δεν έχουμε χρόνο. Αυτό που ήθελα κλείνοντας, δεν πρόλαβα να πω τίποτα κυριολεκτικά, έτσι. Ούτε δύο πράγματα δεν σας είπα. Έτσι. Κάποια στιγμή, αν θα ξαναείμαι Ελλάδα, όταν όχι αν, έρχομαι συνήθως το καλοκαίρι και προτιμώ να πάω διακοπές. Οπότε του χρόνου τέτοιο καιρό είναι καλή η περίοδος. Αν μπορούσαμε να καθίσουμε κάτω, γιατί εμένα με αφορά πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Δηλαδή, με ενδιαφέρει, συγγνώμη, πάρα πολύ αυτό το πράγμα. Ωραία είναι αυτά που λέω εγώ για το backdrop, αλλά δεν έχω π.χ. δει το τύπο 3. Το έχω εγκαταστήσει πριν. Είδες αυτό, τώρα σου έκανε πάσα. Λοιπόν, το έχω εγκαταστήσει πριν 4-5 χρόνια και θα ήταν outdated έκδοση, οπότε δεν ξέρω. Εγώ μπορεί να περηφανεύομαι τώρα, είδες τι ωραίο που είναι. Το τύπο μπορεί να το κάνει καλύτερα. Οπότε θα μου άρεσε να καθόμασταν για περισσότερο από μία ώρα, να καθόμασταν συνολικά 2-3 ώρες WordPress. Drupal, ξέρω εγώ, ή Backdrop που είναι, ξέρω εγώ, αν τα δούμε συνδυαστικά, να είμαι εγώ, ας πούμε, ο αντιπρόσωπος αυτών των CMS και το τύπο ή το Joomla και να πούμε ότι ξέρεις τι, έτσι κάνουμε εμείς το περιεχόμενο, να αποφασίσει ο καθένας για τον εαυτό του, όχι εκείνη τη στιγμή, ποιος κάνει καλύτερα τι και να διορθώσουμε τα λάθη μας, γιατί το βασικό είναι το user experience. Ένα πράγμα που μας ενδιαφέρει είναι το user experience. Και το user experience σαν site builder που αυτό είναι που αφορά εμένα. Έτσι, δηλαδή, αν ο καθένας από εμάς, είτε σαν web developer, σαν επαγγελματίας, θέλει να φτιάχνει εύκολα site για τους πελάτες του, ή σαν
μεμονωμένα άτομα, αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα δικό μας blog ή μια δική μας επιχείρηση ή ένα startup ή οτιδήποτε, να μπορούμε να στήσουμε, να φτιάξουμε και να βελτιώσουμε ένα site δικό μας, προσθέτοντας χαρακτηριστικά εύκολα. Έτσι. Τώρα, τελειώνω, κλείνω από αυτό. Απλά να σας δείξω πού μπορείτε να μας βρείτε, απλά να τα έχετε στο νού σας. Έτσι. Το κυρίως site είναι το backdropcms.org. Όσοι από εσάς ασχολείστε με προγραμματισμό και σας ενδιαφέρει να μπείτε σε μια κοινότητα η οποία είναι μικρή και να διαμορφώσετε το CMS, γιατί είμαστε πολύ ανοιχτοί σε ιδέες, αρκεί να είναι για το 80% των χρηστών, αυτό που είπαμε, αν αυτά που λέτε και αυτά που σκέφτεστε συμβαδίζουν με τη φιλοσοφία του προγράμματος, θα γίνουν δεκτά. Σας το λέω εκ πείρας, σας λέω ότι δεν είμαι προγραμματιστής και έχω, δεν ξέρω κι εγώ πόσα fix μέσα στον πυρήνα αυτή τη στιγμή, έτσι, τα οποία τα δεχτήκαν ο κόσμος. Ναι. Ναι. Η κατεύθυνση. Εσείς που φύγατε για σύμφωνοι. Εσείς που φύγατε για. Όχι, εμείς. Όχι, δεν πάμε πουθενά εμείς. Εμείς θα μείνουμε όπως ήταν το back. Να σας το πω πολύ απλά. Αυτό είναι. Επειδή πρέπει να προσέχω λίγο, επειδή είμαι και member στο Project Management Committee, όταν εκπροσωπώ, δηλαδή όταν υπάρχει ένα πράγμα να αποφασίσουμε και εκπροσωπώ την κοινότητα, εγώ μπορεί να θέλω Α, αλλά οι site builders της κοινότητας να θέλουν Β. Εγώ θα εκφράσω την άποψή μου όταν συζητάμε. Αλλά όταν θα έρθει η ώρα να αποφασίσουμε και να ψηφίσουμε, θα πω Β, ό,τι λέει. Λοιπόν, οπότε έχω και προσωπικές απόψεις και αυτή είναι μια προσωπική μου άποψη. Εάν το Drupal είχε πει, ξεκινάω να κάνω release την 8, αλλά την 7 τη δίνω στην κοινότητα, πάρτε την και βάλτε και καινούργια features αν θέλετε και οτιδήποτε, το backdrop δεν θα είχε δημιουργηθεί. Είναι πολύ απλό. Δηλαδή, σκεφτείτε το σαν ένα fork του 7, της 7, της έκδοσης, το οποίο θέλουμε να συνεχίσει τον τρόπο, δηλαδή όσοι έχουν μάθει να φτιάχνουν modules και να τα βελτιώνουν. Να μην χρειαστεί να μάθουν αυτό που είπες. Οτιδήποτε άλλο framework. Οτιδήποτε άλλο framework, έτσι. Εννοείται ότι υπάρχουν προγραμματιστές μέσα που ασχολούνται και με σύμφωνοι και αρκετά από τα μέλη που είναι committers και οι ίδιοι οι άνθρωποι που σας είπα, οι δύο ιδρυτές, φτιάχνουν site σε backdrop, αλλά κάποια modules δεν τα έχουμε κάνει port ακόμη. Εννοείται ότι φτιάχνουν και έχουν και site και κάποιους πελάτες που είναι σε Drupal 7 και δεν θέλουν να φύγουν, δεν τους το πάνε με το ζόρι. Και εννοείται ότι θα παρουσιαστεί κάποια περίπτωση. Όπως π.χ. αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποιο δυνατό module για να μπορούμε να φτιάξουμε e-shop. Αν θέλετε να φτιάξετε ένα e-shop που είναι βασισμένο σε Drupal, θα πάτε αναγκαστικά ή στην 7 ή στην 8. Και εγώ το ίδιο θα έκανα. Οπότε δεν είμαι εδώ για να σας πω ότι το backdrop είναι θεός. Είναι ένα πολύ μικρό project το οποίο έχει πολύ αγνές προθέσεις. Ο τρόπος με τον οποίο έχει φτιαχτεί το leadership, επειδή δεν είμαστε συγκεκριμένα άτομα, ούτε είμαστε φόρου ζωής. Εγώ, αν θέλω οποιαδήποτε στιγμή, αν παρουσιαστεί κάποιος άνθρωπος που είναι καλύτερος από μένα ή έχει περισσότερο, θα γίνει nominated και εγώ θα κάνω step back ή μπορεί και να μείνω. Και ο σκοπός είναι να έχουμε άτομα από διαφορετικές χώρες, διαφορετικά φύλλα, διαφορετικές πεθύσεις και θρησκείες, να είμαστε ανοιχτοί ώστε να εκπροσωπούμε το μεγαλύτερο μέρος της κοινότητας. Αυτό. Είπες ότι το backdrop δεν έχει ισότητα. Έχουμε κάποια. Ναι, έχουν, είναι κάποια modules τα οποία κάθονται επάνω ή κάποιες διανομές. Δηλαδή, υπάρχουν πακέτα τα οποία έχουν έτοιμα ήδη τα modules που χρειάζεσαι, απλά τα τρέχεις και είναι εγκατεστημένα και ενεργοποιημένα. Είναι fork. Όχι, δεν είναι fork. Εκείνα είναι επίσημες. Δηλαδή, στο Drupal, όταν πας στο drupal.org, μπορείς να κατεβάσεις themes. Έτσι, που είπαμε, αλλάζουν το πώς εμφανίζεται το site σου. Μπορείς να κατεβάσεις modules τα οποία προσθέτουν λειτουργικότητα. Και μπορείς να κατεβάσεις και προφίλ, τα οποία είναι συλλογή themes και modules και settings. Δηλαδή είναι σαν να κάποιος να έχει κατεβάσει πιο πριν τον πυρήνα, τα modules που χρειάζεσαι, ένα theme που δουλεύει με όλα αυτά, να έχει κάνει όλες τις αρχικές ρυθμίσεις για σένα και εσύ να ξεκινάς, αν έπρεπε να κάνεις, έχει κάνει το 70% της δουλειάς για σένα. Και γιατί αυτό δεν μπορώ να χρησιμοποιήσω το e-shop του Drupal 7 στο backdrop, αφού είναι το ίδιο. Ναι, είναι συμβατά, αλλά πρέπει, υπάρχει μια διαδικασία που πρέπει να κάνεις port. Ναι, πρέπει να κάνεις port για να δουλεύει. Αν είναι απλό το module σου, θα αλλάξεις μία γραμμή κώδικα που λέει ο πυρήνας. Έλεγε, ας πούμε, γραμμή κώδικα. Είναι Drupal 7. Τώρα θα έλεγες ο πυρήνας είναι backdrop και θα δουλέψει. Αν είναι ένα απλό module το οποίο αλλάζει 2-3 πράγματα. Ναι, δηλαδή όταν μιλάμε για ένα τέτοιο με κώδικα, ξέρω εγώ, εκατομμύρια γραμμές κώδικα ή δεκάδες ή εκατοντάδες χιλιάδες γραμμές κώδικα, δεν μιλάμε τώρα. Να σημειώσω ότι το Weaver που είχε το Drupal. Πολύ άσχημο σε σχέση. Ναι, το Ubercard, μην το αναφέρεις καν, γιατί δεν είναι η λύση. Το Commerce είναι τώρα. Drupal Commerce λέγεται. Και. Για τα αρχαία. Μεταφέρονται κατευθείαν ή σε κάποια διαδικασία. Για τα πια, για.
Για τα heads. Για τα θέματα, για τα sketch. Δεν το έχω κάνει. Δεν το έχω κάνει και ο Βαγγέλης εδώ πέρα που μας παρακολουθεί και προσπάθησε να φτιάξει ένα theme ή να κάνει πόρτα ένα theme, τα βρήκε λίγο δύσκολα και το θέμα είναι, σου είχα κάπου ανέφερα εδώ πέρα στο backdrop. Ναι, είναι το ίδιο σύστημα. Είναι το ίδιο σύστημα. Το ίδιο σύστημα, ναι, εκεί ακολουθούν το Twig. Πήγανε σε Twig. Που η Gen, ναι, η Gen, όχι δεν είναι Enterprise, απλά θα σου πω τι γίνεται. Η Gen που ανέφερα πριν, η μία από τους leaders του project, ήταν η Twig developer. Αυτή ήταν το lead του Twig στην Οχτάρα. Σας είπα ότι είναι άνθρωποι οι οποίοι δουλεύουν χρόνια. Δεν είναι άνθρωποι οι οποίοι μισούν τον Drupal και αυτό κάνανε το fork. Έτσι. Έφτιαξαν το Twig, απλά το Twig για να το τρέξεις, ή για να τρέξεις SaaS από πίσω όσοι είστε προγραμματιστές, δεν μπορείς να το κάνεις ένα φτηνό hoster. Πρέπει να έχεις δικό σου VPS για να μπορείς να τρέξεις επάνω τα prerequisites. Τώρα μιλάμε, όπως σας είπα, το backdrop στοχεύει σε site affordably. Αυτό είναι το θέμα. Το ότι να πάει ο άλλος και να πάρει hosting με 5 δολάρια το χρόνο. Το χρόνο 5 δολάρια, έτσι, μη κερδοσκοπικός οργανισμός και να τρέχει. Δηλαδή το μόνο που θα απαιτήσει επάνω είναι να έχει ένα Apache Nginx και μία MySQL και PHP. Αυτό ήταν. Έτσι. Τώρα για να πας στην Οχτάρα και να το τρέξεις αυτό. Έτσι. Και, δηλαδή από το 0, από το hosting, αρχίζει ο άλλος να ξοδεύει λεφτά. Αυτό είναι το πρόβλημα. Λοιπόν, δεν θέλω να τρώω το χρόνο των άλλων. Ναι, για πες. Η εγκατάσταση πώς γίνεται στα θέματα ή τα. Α, ναι, αυτό είναι πολύ σημαντικό, παιδιά. Είναι ένα πράγμα το οποίο κλέψαμε σαν ιδέα από εσάς. Όχι, κλέψαμε. Είμαι σίγουρος ότι και στον Drupal θέλουν να το κάνουν. Απλά κάνουν άλλα πράγματα. Φτιάξαμε τα views, π.χ. που σας έδειξα πριν, που είναι γαμάτα κτλ. Και ξεχάσαμε τα πιο βασικά. Συγγνώμη, πρέπει να προσέχω κιόλα τι λέω, έτσι. Λοιπόν. Ναι, όντως. Σωστά. Ναι, κοίταξε, λοιπόν, αν πάω στο site του Drupal εδώ πέρα και πάω να κάνω εγκατάσταση, λέει install new module, έτσι. Πήγαινες εδώ πέρα με τον ίδιο τρόπο που κάνεις εγκατάσταση ένα module, κάνεις και ένα theme. Απλά πας appearance, install theme. Και έπρεπε εδώ πέρα να βάλεις το URL από το zip αρχείο, το οποίο θα έπρεπε να πας στο site του Drupal, να ψάξεις να βρεις ποιο σου αρέσει, να κάνεις copy το link, να το βάλεις εδώ ή να το έχεις κατεβάσει και να πας από εδώ, choose file. Έτσι. Αυτό που κάναμε στο. Επίτηδες την έκανε την ερώτηση ο Βαγγέλης, εγώ το ξέρω, το κατάλαβα. Λοιπόν. Αυτό που κάναμε και για το οποίο είμαστε πολύ περήφανοι είναι ότι ό,τι κάνετε και εσείς στο WordPress δεν χρειάζεται να φύγεις πλέον από το interface για να κάνεις εγκατάσταση. Οπότε, αν πάω εγώ να πω install new modules, αρκεί να παίξει το ίντερνετ εδώ πέρα και να μην μας ταλαιπωρήσει, με το που κάποιος φτιάξει, είναι όλα τα modules εδώ πέρα. Δηλαδή, είναι σαν ένας module browser, λέγεται project browser αυτός, και θες να εγκαταστήσεις π.χ. αυτό το module, λες ναι, βάλ το στο installation queue, θα μπει εδώ δίπλα και μπορείς να συνεχίσεις να το κάνεις αυτό, να βάζεις και άλλα modules κτλ. Και λες install, τρέχεις δύο βήματα είναι. Και κάνει updates. Κάνει updates, αλλά όχι automatic updates του πυρήνα. Και δεν είναι, χαμογελάτε τώρα, αλλά είναι κάτι πολύ σοβαρό. Όχι, δεν είναι απλό. Υπήρξε ένα άτομο που ήρθε τώρα, το έχω ξεχάσει, Mike πρέπει να λεγόταν, ο οποίος ήρθε σε εμάς και ήταν CMS independent. Δηλαδή είχε φτιάξει ένα white paper, το οποίο, γιατί είχαν χακαριστεί 5 sites, ξέρω εγώ, πελατών του. Και είπε ότι όλα τα CMS πρέπει να ασχοληθούν σοβαρά και να κάνουν commit, όχι commit κώδικα, να δεσμευτούνε, γιατί έχουμε όλοι οι security teams και ένα πράγμα που έπρεπε να αναφέρω είναι ότι ο Nate είναι ο security leader για εμάς και κάθε φορά που υπάρχει κάποιο security hole στο Drupal γίνεται, πώς το λένε, συγχρονισμένα το release, έτσι, τα zero dates, δουλεύουν μαζί τέλος πάντων, είναι για την ασφάλεια. Απλά αυτό που θέλουμε να καταφέρουμε κάποια στιγμή σαν backdrop και κλείνω εδώ, και κλείνω τελείως, να το κλείσα για να μην μπορώ να μιλήσω κιόλας τίποτα άλλο. Αυτό που θα πρέπει να κάνουμε και πιστεύω, δεν ξέρω αν το κάνει το WordPress, νομίζω ότι το κάνει, πατάς αυτόματα και γίνεται η ενημέρωση. Αλλά πρέπει κάποιος, δεν είναι αυτόματο εντελώς, είναι αυτοματοποιημένο. Πρέπει να πατήσεις ένα κουμπί. Αλλά τα zero day threads πρέπει να αντιμετωπίζονται χωρίς, αν ο administrator ελέγχει το site του μία φορά στο 15, δεν έχει γραφτεί σε καμία λίστα security και δεν ενημερωθεί, έχεις ένα site που είναι potentially, ναι. Έτσι, τρύπα εκεί πέρα για πολλά πράγματα και πρέπει να σοβαρά, ας πούμε, να ασχοληθούμε να μην αλλάζει όλο. Με κάθε update υπάρχει αλλαγή. Με κάθε αλλαγή μπορεί να κινδυνεύσεις να σπάσεις το site του αλλού και να τρέχει και να μην φτάνει, αλλά πρέπει να δούμε πώς ο πυρήνας μπορεί να γίνει update χωρίς να πειράζει το site του άλλου. Αυτό. Αυτά. Ευχαριστώ πολύ.